σημαίνει να είναι κάποιος συναισθηματικά διαθέσιμος? Η συναισθηματική διαθεσιμότητα δεν έχει να κάνει με μεγάλες χειρονομίες ή με την τέλεια επικοινωνία. Έχει να κάνει με την συνέπεια. Πρόκειται για κάποιον που εμφανίζεται, που παραμένει παρόν στις δύσκολες συζητήσεις, χωρίς να σε κάνει να νιώθεις τρελός, τρελή, που έχεις ανάγκες. Πρόκειται για πράξεις που συμβαδίζουν με λόγια και για προσπάθεια που ταιριάζει με το ενδιαφέρον. Πολλοί από εμάς έχουμε συμβιβαστεί με ανθρώπους που είναι σωματικά παρόντες, αλλά συναισθηματικά απόντες, που λένε όλα τα σωστά πράγματα, αλλά δεν μπορούν να τα ακολουθήσουν, που θέλουν τα ωφέλη μιας σχέσης, χωρίς όμως την απαραίτητη ευαλωτότητα που απαιτείται για να χτίσουν μια τέτοια σχέση. Η συναισθηματική διαθεσιμότητα λοιπόν είναι επιλογή. Να επιλέγει κάποιος να εμφανίζεται με συνέπεια, χωρίς να περιμένει από εσένα να διαχειριστείς τη δική τους μη συναισθηματική διαθεσιμότητα. Είναι συνεπείς, αναλαμβάνουν ευθύνες, σε κάνουν να νιώθεις ασφαλής, σε ενσωματώνουν στη ζωή τους. Αυτά δεν είναι διαπραγματεύσιμα. Είναι τα θεμέλια κάθε υγιούς σχέσης. Εάν κάποιος δεν μπορεί να σε συναντήσει εδώ, δεν έχει σημασία πόση χημεία έχεις. Αξίζεις κάποιον που δεν σε κάνει να μαντεύεις. Αξίζεις κάποιον που εμφανίζεται χωρίς να χρειάζεται να παρακαλέσεις. Αξίζεις κάποιον που βλέπει τα συναισθήματά σου ως σύνδεση και όχι ως ενόχληση.